μεγάλη χαρά έχω πολύ μεγάλη χαρά, διότι και θα δούμε τον Κώστα που έχω πάρα πολύ καιρό να τον δω και έχουμε και την Αμοργό, ένα λατρεμένο νησί, πάρα πολύ αγαπημένο που επιλέγει και πάρα πολλοί κόσμος, ιδίως τα τελευταία χρόνια, να το επισκέπτεται και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Κώστα, καλησπέρα! Καλησπέρα από την Αμοργό, καλησπέρα σε όλα τα παιδιά εκεί στο που μας κρατάτε πολύ καλή συντροφιά, ακόμα και το Σαββατοκύριακο. Βρισκόμαστε εδώ στην Αμοργό, στο Ιγιαλές Hotel Spa και βλέπω την κυρία Ειρήνη Τερακοπούλου. Γεια σας κυρία Ειρήνη! Γεια σας στην Αμοργό! Πολλά φιλιά στην Αμοργό! Ευχαριστούμε πολύ. Βρισκόμαστε όλοι σε ένα από τα καλύτερα ξενοδοχεία, το καλύτερο ξενοδοχείο της Ελλάδος. Εγώ λέω το Κυκλάδο τουλάχιστον στο Ιγιαλής. Βλέπετε τη θέα που υπάρχει από πίσω και μας προσφέρει για μία ακόμη φορά η κυρία Ειρήνη για τις ανάγκες του Facebook. Ξέρετε τι πίνουμε τώρα? Τι μπορεί να είναι αυτό? Τι πίνετε? Το βλέπετε καλά? Κρασί. Τι είναι κυρία Ειρήνη? Κόκκινο κρασάκι που λέγεται ρακί. Η ψηφισμένη μας ψημένη ρακί. Η ψημένη ρακί, η οποία είναι σήμα κατατεθέν της Αμοργού. Α, βγάζει και Αμοργός ρακί, δεν το γνωρίζαμε. Ναι, και κορίτσια και αγόρια που μας βλέπετε τώρα, όταν έρχεστε στην Αμοργό, τι θα τρώνε κυρία Ειρήνη? Τι έχω εδώ μπροστά μου? Ξεροτήγανα. Είναι ένα γλυκό για τους γάμους και για κάθε γιορτή στο νησί. Με μέλι σερβίρεται το ξεροτήγανο? Είναι τότε που χρησιμοποιούσαν τα υλικά που πήγαν στην Αμοργό. Το αλεύρετο, το μέλι, το σισάμι και το λάδι φυσικά, το φρέσκο που παράγει στον ίδιο νησί μας. Κυρία Ειρήνη, μόνο σε γλυκό τρώγεται, Κώστα, αυτό ή τρώγεται και αλμυρό, δηλαδή με φετούλα? Υπάρχει, αυτό το έχετε πάντα γλυκό όργανο. Αλλά η κυρία Ειρήνη, επειδή ξέρει ότι μου αρέσουν και τα αλμυρά, τι θα μου κάνετε σήμερα? Θα σου κάνω το μεθυσμένα μοριανά, θα σου κάνω σπίτια τυρόπιτα και σπαρακόπιτα. Στα μεθυσμένα μοριανά μπορείτε να τα κάνετε και γλυκά και αλμυρά. Έτσι δεν είναι? Περιμένετε λίγο να δώσω λίγο σήμα. Όλκα, ξέρεις ποια είναι η κάμερα που μου από πίσω αγάπη? Έτσι που φούλα, κάτω την παιδιά. Από την Αλεξάνδρεια Μαθίας, πίνεις η Όλκα. Δεν σ' ακούω καλά, Κώστα. Κάτι είπες για Αλεξάνδρεια Μαθίας, οπότε εγώ θα στείλω την αγάπη μου και τα φιλιά στην Αλεξάνδρεια. Έχουμε κάμερα γούμενα στην Αλεξάνδρεια Μαθίας, δεν ξέρω αν την γνωρίζεις. Συγγνώμη, Κώστα μου, δεν σ' ακούω. Ότι τώρα μια και αύριο της Παναγίας, εδώ στην Αμοργό έχουμε πολλά ωραία είδη. Τι έτοιμα? Τι ακριβώς γίνεται, κυρία Ειρήνη? Υπάρχει η εκκλησία της Παναγίας της Πανοχωριανής. Είναι μεταξύ των δύο χωριών Λαγκάδα και Φαλκάρια, όπου εκεί υπάρχουν εγκαταστάσεις και μαγειρεύουμε παραδοσιακό πατατάτο και ξιδάτο για την ημέρα της Παναγίας. Κυρία Ειρήνη, χίλια συγγνώμη Κώστα, μισό λεπτάκι, επειδή δεν σας ακούμε καθόλου καλά. Να διακόψουμε για να φτιάξουμε, να διορθώσουμε λίγο τη σύνδεσή μας και θα επανέλθουμε άμεσα στην Αμοργό σε πολύ λίγο, διότι φαντάζομαι και εσείς που παρακολουθείτε θέλετε να ακούτε καθαρά και από τη στιγμή που δεν ακούμε κι εμείς προφανώς δεν ακούτε κι εσείς, γιατί θέλουμε πάρα πολύ και με πολύ μεγάλη προσοχή να παρακολουθήσουμε τα έθιμα για το 15 Αύγουστο. Νίκο, θα πάμε μέχρι την Αμοργό? Θα τη δούμε? Θα την ακούσουμε? Για πάμε Κώστα, ελπίζω να σ' ακούμε τώρα. Έλα, καλησπέρα και πάλι, καλησπέρα. Καμπάνα, σήμα καμπάνα τώρα Κώστα, τέλεια. Κυρία Ειρήνη μας, γεια σας και πάλι. Γεια σας. Λοιπόν Κώστα, πριν μου είπες ότι η κάμερα Woman είναι από την Αλεξανδρία. Ναι παιδί μου, εμείς δεν πάμε ολόκληρη πολλά φιλάκια στο κορίτσι μας, όποιο κι αν είναι. Αγαπάμε Αλεξάνδρεια. Λοιπόν, θέλουμε να μας πείτε τα ήθη και τα έθιμα της Αμοργού. Κυρία Ειρήνη, τι κάνετε τέτοιες μέρες, παραμονή, ανήμερα, 15 Αύγουστου, θέλουμε να μας τα πείτε όλα. Αυτές τις μέρες έχουμε ιδιαίτερες εκδηλώσεις. Όπως είπα και προηγουμένως, υπάρχει μια εκκλησία στην έξοδο του χωριού Λαγκάδα, μεταξύ Θολάριων και Λαγκάδα. Είναι λίγο πιο πάνω από εδώ που είμαστε, Μάλιστα. Εκεί λοιπόν την παραμονή γίνεται μετά την εκκλησία τραπέζι, προσφέρουν νηστίσιμα, τα ρεβίθια και κοφτό, ένα παραδοσιακά πιάτα της Αμοργού, μαγειρεύονται σε τεράστια καζάνια, είναι πολύ ενδιαφέρον να το δει κανείς. Και την ημέρα της Παναγίας κάνουν το παρατατάτο και το ξιδάτο. Η κυρία Ειρήνη τα λέει πολύ απλά. Να σας πω λίγο εγώ το τι γίνεται, παιδιά. Για πες μας, Κώστα. Ανεβαίνεις σε ένα χωριό που λέγεται Λαγκάδα και ανεβαίνεις και με τα πόδια. Γιατί η Αμοργός έχει πάρα πολύ ωραία μονοπάτια, έτσι δεν, κυρία Ειρήνη? Που βοσκομυρίζουν βότανα. Πας το βράδυ.
Πας το βράδυ και μαγειρεύουν όλοι εντελώς δωρεάν, προσφέρουν το φαγητό σε όλους τους επισκέπτες της Αμοργού, από όλα τα νησιά που έρχονται, από όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό. Ένα νησί το οποίο φημίζεται για πολλούς Γάλλους, παρακαλώ, που έρχονται, λόγω του ότι εδώ τι γίνεται στην κυρία Ειρήνη. Γυρίστηκε η γνωστή ταινία το Πέρα το Γαλάζιο, που παρότι έχει φτάσει στα 25 χρόνια παραγωγής, εξακολουθεί να φέρνει κόσμο από όλο τον κόσμο. Ένα φιλμ, παιδιά, που αγκάλιασε την Αμοργό και την έκανε παγκοσμίως γνωστή σε όλο τον κόσμο. Ήρθε το Hollywood εδώ. Όσοι δεν το έχετε δει, The Grand Blue, The Big Blue, μπείτε μέσα στο YouTube, κάπου θα το δείτε σίγουρα. Τώρα πραγματικά έχω πάθει πλάκα, Κώστα, γιατί δεν το ήξερα το Πέρα το Γαλάζιο είχε γυριστεί στην Αμοργό. Πόσα μαθαίνεις, βρε Όλγα, μαζί μου. Στην υγεία σου, Όλγα, γιατί... Όλγα, μέχρι να βγούμε, εγώ έχω πιει 3 λίτρα ψημένη ρακή. Α, έχεις καλή διάθεση δηλαδή. Είσαι ανεβασμένος. Και συνεχίζω ακάθεκτος. Ακούστε τώρα, ανεβαίνουμε λοιπόν πάνω αύριο το βράδυ, μάλλον σήμερα το βράδυ, γιατί είμαστε παραμονές. Ετοιμάζουμε το πατατάτο, ετοιμάζουμε το ξιδάτο. Την άλλη μέρα, δηλαδή ανήμερα της Παναγίας αύριο, όλοι θα είμαστε στην εκκλησία και βεβαίως μαγειρεύουμε και τρώμε και όλος ο κόσμος φεύγει με ένα πλατή χαμόγελο. Όλα αυτά βέβαια θα δείτε στο επόμενο Φάτσαμπουκ που θα βγει από την Αμοργό τη σεζόν που μας έρχεται. Γι' αυτό το λόγο είσαι εκεί δηλαδή. Συνδυάζεις. Γράφουμε συνέχεια. Γράφετε έτσι, μπράβο. Και φυσικά θα δείτε και το Πέρα το Γαλάζιο, το οποίο είναι κάτω από το μοναστήρι της Χωζοβιώτισσας και έχει τρομερά νερά και τρομερά χρώματα. Έχει τουρισμό η Αμοργό σε αυτή την περιοχή. Έχει τουρισμό. Έρχεται ο κόσμος, είναι ένα νησί Αμοργό. Παιδιά, καταρχήν να σας πούμε ότι οι τιμές είναι πάρα πολύ προσιτές. Είναι ένα νησί το οποίο μπορείς να κάνεις από ελεύθερο κάμπινγκ μέχρι να μείνεις σε ένα πάρα πολύ ωραίο δωμάτιο όπως εδώ που είμαστε στο Αιγιάλης. Ένα κόσμημα πραγματικά, σε πάρα πολύ καλές τιμές, οικονομικές. Ίσως είναι το πιο προσιτό νησί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Που σημαίνει ότι εσείς που μας βλέπετε από το σπίτι, πάρτε το απόφαση, έρχεστε με το καράβι. Μπορείτε να πάτε και το Σκοπελίτη. Δεν ξέρω, το ξέρετε το Σκοπελίτη? Βέβαια, πώς δεν το ξέρουμε. Ο Θρυλικός. Ο οποίος κάνει κρουαζιέρα στις μικρές Κυκλάδες. Δονούσα, Σκηνούσα, Ηρακλιά, Κουφονίσια. Και έχει πολύ ωραία πάρα πολύ λίγα χρήματα. Και περνάς τέλεια. Κώστα, εγώ θέλω να μάθω αυτή η ψημένη ρακή. Τι εννοείς όταν λες ψημένη ρακή? Περίμενε τώρα. Εγώ είμαι ο γευσιγνώστης. Η κυρία Ειρήνη ευθύνεται για την κατασκευή της. Θα σας πει το τι έχει. Εγώ μέχρι τότε δοκιμάζω. Κυρία Ειρήνη, τι έχει? Περιμένετε λίγο να ρυθμίσω την κάμερα, γιατί η κάμερα είναι λίγο πιο εδώ, παρακαλώ. Βλέπετε ότι είναι λίγο πιο πάνω. Μπράβο το κόιτσι. Είναι υπερσύγχρονα τα συστήματα με το φάτσο. Λοιπόν, τι έχει η ψημένη ρακή? Η ψημένη ρακή γίνεται φυσικά με βάση τη ρακή. Περιλαμβάνει πάρα πολλά βότανα, που καθένα έχει ιδιαίτερες ιδιότητες, οπότε σε πολλά πράγματα ωφελεί η ψημένη ρακή. Χρησιμοποιείται και το αμοριανό μέλι της Αμοργού, το οποίο είναι μυρωδάτο και πάρα πολύ υγιεινό, όπως και τα βότανα που χρησιμοποιείται, όπως είπαμε. Οπότε το κάνει ιδιαίτερο και έχει πάρει ένα όνομα. Με άλλα λόγια, έρχεστε όπως είστε. Σας πάω στη χώρα της Αμοργού, που είναι η ομορφότερη χώρα των Κυκλάδων, χωρίς να παρεξηγούμε κανένα άλλο νησί, γιατί πραγματικά όλα τα νησιά μας είναι πανέμορφα. Αλλά όσοι έχουν έρθει στη χώρα της Αμοργού, έχει μια μαγική άβρα. Πραγματικά. Και ξεκινάς και πίνεις ψημένες ρακές απόγευμα και τελειώνεις πρώτες πρωινές ώρες. Μη σου πω με το χάραμα. Πω, τέτοια να μου λες. Η Μαρία θέλει να σας ρωτήσει κάτι. Τι καιρό έχει εκεί, γιατί έχει χαλάσει λίγο καιρό. Έτσι μου έρχεται να δώσω χαιρετισμού στο Γιάννη Γαλάτη. Γαλάζιο κάτω, γαλάζιο πάνω. Γαλάζιο δεξιά, γαλάζιο αριστερά. Λίγο πράσινο για να σπάσει τώρα για τηλεοπτικούς λόγους. Ο καιρός είναι εκπληκτικός. Μην φοβάστε ούτε τα μποφόρ, ούτε τίποτε άλλο. Πραγματικά το ξαναλέμε ότι αν δεν έχετε χρήματα, σε αυτό το νησί συμβαίνει κάτι μαγικό. Δίνεις γλυκό, παίρνεις αλμυρό. Υπάρχει ακόμα αυτή η ανταλλαγή. Δηλαδή, δεν έχεις χρήματα μαζί σου. Δίνω εγώ ψημένη ρακή στην κυρία Ειρήνη και τι θα μου δώσετε? Ένα δωμάτιο. Ένα δωμάτιο. Κυρία Ειρήνη. Καταρχάς, μόνο και μόνο, έτσι όπως βλέπουμε την κυρία Ειρήνη, που είναι τόσο γλυκός και θετικός άνθρωπος. Μπράβο. Καταλαβαίνουμε πώς είναι οι κάτοικοι εκεί στο νησί και πόσο ωραία θα περάσει οποιοδήποτε έρθει να επισκεφτεί αυτό το πραγματικά μαγικό μέρος. Μου επιτρέπεις σε αυτό το σημείο να σας πω ότι είναι πραγματικά παράληψη να μην πούμε για την Παναγία τη Χωζοβιώτισσα, ένα μοναδικό μοναστήρι, το οποίο βρίσκεται στο σημείο που γυρίστηκε το Απέρα το Γαλάζιο, The Big Blue, πραγματικά. Και την ιστορία εντάχει που να σας την πει η κυρία Ειρήνη, γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που ενδιαφέρεται για εκκλησιαστικό τουρισμό. Εννοείται. Πείτε μας, κυρία Ειρήνη, πείτε μας. Θέλουμε να ακούσουμε. Λοιπόν, σύμφωνα με την παράδοση, αυτή η εικόνα ήρθε από την Παλαιστίνη, την εποχή της οικονομαχίας.
όπου κάποια γυναίκα την έστειλε μέσα σε μια βαρκούλα να βρει το δρόμο της, προκειμένου να σωθεί. Μπήκε δηλαδή η εικόνα μέσα σε μια βάρκα μόνη της. Ναι. Κατανοητό μέχρι εδώ. Ναι. Μάλιστα 2 εικόνες είχε αυτή η κυρία και η μία ήρθε στην Αμοργό, η άλλη πήγε στην Πάτμο. Οπότε το μοναστήρι της Πάτμου και το μοναστήρι της Αμοργού είναι αδελφικά μοναστήρια και είχαν σχέσεις αδελφικές για πάρα πολλά χρόνια, μέχρι που οι φουρτούνες και η δύσκολη επικοινωνία τους την έκοψε. Μάλιστα. Λοιπόν, ένα μοναδικό μοναστήρι, 350 σκαλιά, κάπου εκεί είναι για να ανέβουμε. Πάμε λίγο πάλι. Έλα, οπερατέρ. Πάλι πίσω, πάλι πίσω. Μπράβο την οπερατέρ. Αλλά μπορεί να είναι 350 σκαλιά, όμως είναι πάρα πολύ εύκολα. Είναι πολύ άνετα να ανεβεί πάνω κανείς και αξίζει τον κόπο. Όταν ανέβεις πάνω, σίγουρα θα πεις ότι δεν έπρεπε να το χάσω. Είναι το μόνο σίγουρο. Μεγάλη χάρη. Αλήθεια, παιδιά, στεναχωριέμαι που δεν βρίσκομαι στην παρέα σας. Θα πάω να ρίξω μια βουτιά για σας. Να μας ανάψεις και να Εμείς στεναχωριόμαστε που δεν είμαστε εκεί να βουτήξουμε. Και να ανάψεις και ένα κεράκι. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο να ευχηθούμε και σε εσάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα πολλά φιλιά μας στην Αμοργό και σε όλους τους καραϊβούς εκεί. Γεια σας. Κώστα, ευχαριστούμε πολύ.